Αγαπητοί φίλοι του έντυπου και ηλεκτρονικού τύπου, σας καλωσορίζουμε μαζί με τους συναδέλφους περιφερειακούς συμβούλους και σας ευχαριστώ που παραβρεθήκατε στο κάλεσμά μας. Η συνέντευξη τύπου που γίνεται με αφορμή που μας έχει δώσει ο Δήμαρχος Βέρειας, ο κύριος Βοριαζίδης, στο Δημοτικό Συμβούλιο στις 4 Απριλίου, όπου εκεί εξέφρασε τη δυσαρέσκειά του για τις δράσεις του ΕΣΠΑ 21-27 της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, για τις δράσεις που εκπώνησε ο Περιφερειάρχης μας, ο Απόστολος ο Τζιτζικώστας. Ήταν μία μορφή που δεν πρέπει να περάσει στα ψηλά. Το νέο ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας καταρχήν ανέρχεται σε 1,44 εκατομμύρια ευρώ και σε αυτό έχουν ήδη εκδοθεί προσκλήσεις για έργα και δράσεις ύψους 827,5 εκατομμυρίων ευρώ. Έχουν ήδη ενταχθεί έργα ύψους 529,5 εκατομμυρίων ευρώ και έχουν ήδη υπογραφεί συμβάσεις υλοποίησης έργων ύψους 352 εκατομμυρίων ευρώ. Αποτελεί τη μεγαλύτερη χρηματοδοτική παρέμβαση όλων των εποχών στην Κεντρική Μακεδονία. Ανοίγει ορίζοντες για τις προτάσεις ένταξης έργων και για τους 38 δήμους της περιφέρειάς μας με ένα μοναδικό σκοπό, την υλοποίηση όσο το δυνατόν περισσότερων έργων και την απορρόφηση πόρων ακόμη και σε εκείνους που δεν είχαν τη δυνατότητα να εκπονήσουν μόνοι τους οριστικές μελέτες. Στην τοποθέτησή του, λοιπόν, ο Δήμαρχος Βέρειας πέρασε στα ψηλά γράμματα αυτήν την παραπάνω ενότητα που αφορούσε τις νέες προκλήσεις του ΕΣΠΑ της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας με αποκλειστικά δικαιούχους στους 38 δήμους και τη νέα δυνατότητα που δίνεται να υποβάλουν τις προτάσεις τους με το νέο τρόπο μελέτη-κατασκευή στα συγχρηματοδοτούμενα έργα, μία νέα δυνατότητα που αποτελούσε πάγιο αίτημα των ΟΤΑ. Επίσης, προσπέρασε και το σκέλος που αφορούσε στις μη αστικές περιοχές της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, όπου μέσω του νέου ΕΣΠΑ η Περιφέρεια χρηματοδοτεί ολοκληρωμένες παρεμβάσεις με στόχο την ενίσχυση και τη διασύνδεση του τουρισμού με τον πολιτισμό, οι οποίες θα πραγματοποιηθούν μέσω 2 προγραμμάτων σε συνολικά 15 δήμους, 2 χωρικών ενωτήτων, της ορεινής και ημιορεινής ζώνης της Κεντρικής Μακεδονίας και της ζώνης Τριμονικού Αμφίπολης. Στην πρώτη χωρική ενότητα, όπου η ορεινή και η ημιορεινή ζώνη της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας έχουν τεράστιες δυνατότητες στον τομέα του ορεινού και ημιορεινού τουρισμού, με το δίκτυο αρχαιολογικών και ιστορικών χώρων, με ένα τόξο περιοχών ειδικού περιβαλλοντολογικού και τουριστικού ενδιαφέροντος και με πόλους έλξης διεθνούς εμβέλειας, υπάγονται και οι δήμοι Βέρειας και οι ηρωικές πόλεις της Νάουσας. Στόχος μας, οι περιοχές αυτές να γίνουν υπόδειγμα καινοτόμας χωρικής ανάπτυξης. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα δίκτυο με 2 ισχυρούς πόλους περιβαλλοντολογικής, τουριστικής, οικονομικής και κοινωνικής ανάπτυξης στον ορεινό και ημιορεινό, αλλά και τον παραθαλάσσιο χώρο της περιφέρειάς μας. Το ποσό των 36 εκατομμυρίων ευρώ έχει δεσμευτεί από το επιχειρησιακό πρόγραμμα του ΕΣΠΑ της Κεντρικής Μακεδονίας, προκειμένου να υλοποιηθεί για πρώτη φορά μία ολοκληρωμένη παρέμβαση που θα αφορά στην αναβάθμιση όλων των ορεινών όγκων των περιφερειακών ενωτήτων της Κεντρικής Μακεδονίας. Το ποσό αυτό προκύπτει με βάση τους διαθέσιμους πόρους που υπάρχουν στο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ και σύμφωνα με τους κανόνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ως προς την πληθυσμιακή πυκνότητα των περιοχών στις οποίες υλοποιούνται ήδη οι παρεμβάσεις. Επειδή για πρώτη φορά σχεδιάζεται και υλοποιείται μία τέτοια ολοκληρωμένη παρέμβαση, θέλουμε να ξεκαθαρίσουμε ότι τα χρήματα αυτά δεν επιμερίζονται αναλογικά σε όλους τους δήμους που συμμετέχουν, αλλά τα κριτήρια κατανομής των πόρων σχετίζονται αποκλειστικά και μόνο
με την ωριμότητα των προτάσεων και με την ικανότητα των φορέων να μπορέσουν να τα υλοποιήσουν. Και τέλος, η ενότητα που αφορά τη Μητροπολιτική Θεσσαλονίκη, αυτή που ενόχλησε το Δήμαρχο Βέρειας, όπου πλέον συμμετέχουν 12 Δήμοι της Μητροπολιτικής Ενότητας Θεσσαλονίκης, αντί 8 του προηγούμενου προγράμματος, και στους οποίους δίνεται η δυνατότητα για τουλάχιστον μία εμβληματική ολοκληρωμένη παρέμβαση ανά Δήμο. Την προηγούμενη περίοδο υλοποιήσαμε πολλές παρεμβάσεις και έργα, κυρίως στον άξονα της αναβάθμισης του δημόσιου χώρου, της δημιουργίας πολλών νέων πράσινων χώρων, πάρκων και αναπλάσεις σε όλη την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας. Αυτή τη φορά τέτοιες παρεμβάσεις έχουν προγραμματιστεί και για τους νέους δήμους που έχουν ενταχθεί, δήμοι με μεγάλο πληθυσμό που χρειάζονται άμεσα παρεμβάσεις για μια λειτουργική Θεσσαλονίκη που βαδίζει προς το 2030 και την βελτίωση της καθημερινότητας και της ποιότητας ζωής όλων των συμπολιτών μας. Με την αγαστή συνεργασία μας με τους τρεις δήμους της Ιμαθίας, πράχθηκε στην Ιμαθία ένα τεράστιο έργο στον τομέα των υποδομών, της υγείας, του τουρισμού, της εκπαίδευσης, του πολιτισμού. Ξεκινήσαμε και σύντομα θα ολοκληρωθεί το νέο διοικητήριο, ένα έργο σταθμός για όλους τους Ιμαθιώτες, ένα αίτημα δεκάδων ετών που γίνεται πραγματικότητα. Ολοκληρώσαμε και δώσαμε σε χρήση το νέο Μουσείο των Εγών, την Νεκρόπολη, τα βασιλικά ανάκτορα. Ολοκληρώσαμε και εξοπλίσαμε ξενοδοχειακά και με ιατρικά μηχανήματα τη νέα πτέρυγα του νοσοκομείου Βέρειας. Ολοκληρώσαμε και δώσαμε σε χρήση τη νέα ΜΕΘ Βέρειας, στηρίξαμε μη ιατρικό και νοσηλευτικό προσωπικό της Μονάδας Υγείας, παρήχαμε υγειονομικό υλικό στη δύσκολη περίοδο του COVID. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, μέσω του επιχειρησιακού προγράμματος του ΕΣΠΑ, έχει χρηματοδοτήσει με περισσότερα από 30 εκατομμύρια ευρώ έδρα και δράσεις μόνο για τη Βέρεια. Με αυτόν τον τρόπο, διασφαλίσαμε τους πόρους για την επέκταση του νοσοκομείου Βέρειας, την κατασκευή του εμβληματικού μουσείου της Βεργίνας, της αναπλάσης του ναστικού ιστού της Βέρειας, τα έργα για τη διασφάλιση της ποιότητας και της ποσότητας του πόσιμου νερού, τις ψηφιακές υπηρεσίες για τους πολίτες της Βέρειας, τη δημιουργία και λειτουργία των κοινωνικών δομών που καθημερινά εξυπηρετούν τους ευάλωτους συμπολίτες μας, όπως ενδεικτικά να αναφέρω το κοινωνικό φαρμακείο, το κοινωνικό παντοπολείο, το ΚΔΙΦ, το Κέντρο Ημερήσιας Φροντίδας Ηλικιωμένων, το Κέντρο Κοινότητας, το Κέντρο Συμβουλευτικής Υποστήριξης Κακοποιημένων Γυναικών και πολλές άλλες κοινωνικές δομές, καθώς και πολλά ακόμη έργα που θα αναφέρω παρακάτω. Με τον ίδιο τρόπο, την ίδια συνέπεια και στην ίδια κατεύθυνση, εμείς συνεχίζουμε και στη νέα προγραμματική περίοδο του ΕΣΠΑ 21-27, λειτουργώντας πάντα σε πνεύμα συνεργασίας και ισονομίας, με μοναδικό κριτήριο για την υλοποίηση των έργων και των δράσεων, την πλήρη και απαρέγκλητη εφαρμογή των νόμων και την πληρότητα των προτάσεων που υποβάλλονται προς αξιολόγηση. Οι αναφορές του Δημάρχου Βέρειας στο Δημοτικό Συμβούλιο, εκτός λοιπόν από ατυχές, υποδηλώνουν και άγνοια της νομοθεσίας αλλά και των κανονισμών που διέπουν την υλοποίηση των δράσεων μέσω ΕΣΠΑ. Ο Δήμαρχος λοιπόν ας μην κρίνει εξιδίοντα αλότρια και ας επικεντρωθεί στην αποστολή που του ανέθεσαν οι συμπολίτες μας, να προετοιμάζει σωστά και έγκαιρα προτάσεις για έργα και δράσεις που θα βελτιώσουν την ποιότητα της ζωής όλων των κατοίκων της Βέρειας. Η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και η Αντιπεριφέρεια Ιμαθίας έχουν αποδείξει όλα αυτά τα χρόνια ότι υποστηρίζουν όλους τους Δήμους δίκαια και με πράξεις. Στο σημείο αυτό μπορώ να σας παρουσιάσω όλα τα έργα ανά τομέα και τα ποσά που διέθεσε η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας μέσω του ΕΣΠΑ και από με ιδία χρηματοδότηση αποκλειστικά στο Δήμο της Βέρειας. Πριν όμως θα σταθώ σε κάποια από αυτά που έχουν ιδιαίτερη σημασία. Για παράδειγμα, η πλατεία Κουτσαντά στα Ριζώματα είναι ένα πονεμένο έργο το οποίο ενώ η χρηματοδότησή του είχε εξασφαλιστεί με προγραμματική σύμβαση ανάμεσα στο Δήμο Βέρειας και την Περιφερειακή Ενότητα Ιμαθίας από το 2015, ολοκληρώνεται φέτος. Η ολοκλήρωση της μελέτης από το Δήμο χρειάστηκε λοιπόν 8 χρόνια. Η Περιφερειακή Οδός
από τον κόμβο του δικαστικού Μεγάρου μέχρι λίγο πριν το μάρκετ της Κλαβενίτη, τμήμα που ήρθε στην ευθύνη μας μόλις το 2019, ασφαλτοστρώθηκε άμεσα το ίδιο έτος, το 19 δηλαδή. Τι έμεινε από εκεί και πέρα? Ένα υπόλοιπο κομμάτι 200-300 μέτρα, γνωρίζετε το σημείο, μέχρι τα σφαγεία, για να κουμπώσει με τη λεωφόρο στρατό, που παρέμεινε στην αρμοδιότητα του Δήμου, παραμένει και μέχρι σήμερα σε κακίστατη κατάσταση. Ασφαλτοστρώσεις όμως έγιναν και σε πολλά άλλα τμήματα του οδικού δικτύου του Δήμου Βέρειας, της δικής μας αρμοδιότητας, αλλά και αγροτικής οδοποιίας. Έχετε όλοι μπροστά σας ένα πίνακα όπου αναφέρονται όλα τα έργα που έχουν γίνει στον Δήμο Βέρειας και με τα ποσά και με ημερομηνίες. Θα σας κουράσω αν τα διαβάσω όλα. Να ξέρετε ότι ενώ ούτε στην ευθύνη της περιφέρειας και της αντιπεριφέρειας ήταν η χρηματοδότηση της μελέτης της σχολής μετεκπαίδευσης εδώ στη Βέρεια, γιατί για να γίνουν νέοι κοιτώνες, η μελέτη αυτή στήχησε 753.000, τα οποία έβαλε η αντιπεριφέρεια, και αυτό γίνεται γιατί βλέπετε τη σχολεία στη Φυλάκο Νάουσας. Πόσοι αστυνομικοί ήρθαν στην Νάουσα και πόσοι θα έρθουν, το γνωρίζετε όλοι. Χρηματοδοτώντας εμείς τη μελέτη και να ευχόμαστε να γίνει και το έργο για, με τους νέους κοιτώνες, καταλαβαίνετε πόσους αστυνομικούς θα έχουμε εδώ και ό,τι άλλο κάνει η ελληνική αστυνομία εδώ. Έχουμε κάνει πολλά έργα και με όλους τους ΤΟΕΒ στην Ημαθία. Έχουμε κάνει και με τον ΤΟΕΒ Βέρειας. Την Παρασκευή σας καλώ όλους, αν θέλετε, να δείτε εδώ στην Άμμο ένα έργο το οποίο χρηματοδότησε για τον ΤΟΕΒ της Βέρειας η Αντιπεριφέρεια, όπου παραδίδεται την Παρασκευή και όλοι για το έργο αυτό ήταν η τεχνική μας υπηρεσία πάντα δίπλα και άμεσα υλοποιήθηκε και παραδίδεται την Παρασκευή. Σας καλώ εκεί όπου θα το παραδώσει ο εργολάβος, αν θέλετε να το δείτε. Εδώ όμως, και εγώ βλέποντας όλα αυτά τα έργα που τα έχετε μπροστά σας, θα σας τα στείλουμε και στα email σας. Αυτά όλα για να γίνουν, απόρρισα και εγώ και λέω, μα γίνανε αυτά εδώ στο Δήμο Βέρειας όλα αυτά? Και όμως γίνανε. Για να γίνουν όμως, δεν φτάνει ένας περιφερειάρχης που καλώς τον έχουμε, γνωστό πρωτοπόρος σε απορώ φυσικού δηλίων ΕΣΠΑ σε όλη την Ευρώπη. Για να υλοποιηθούν όλα αυτά χρειάστηκαν, καταλαβαίνετε, και πόσες εργατόρες και πόσοι υπάλληλοι της περιφέρειας και της αντιπεριφέρειας να ασχολούνται με όλα αυτά. Οπότε, να μην ξεχνάμε και τους υπαλλήλους μας, που πάντα τους ευχαριστώ για αυτό που κάνουν, γιατί αν δεν ήταν αυτοί, ό,τι και να κάναμε, και έτοιμο φαΐ να φέρουμε ένα καζάνι, αν δεν υπάρχουν κουτάλες, αν δεν υπάρχουν πιάτα, αν δεν υπάρχουν καραβάνες, αν δεν υπάρχουν άνθρωποι να βάλουν το φαΐ, ακόμη και σε άπορους, στο πιάτο. Γι' αυτό, να μην ξεχνάμε και τους υπαλλήλους μας. Εγώ θέλω να δεχτώ την όποια απορία σας και ερώτησή σας, εδώ τώρα μαζί με τους συναδέλφους. Δεν θα πω ότι τα κάναμε όλα. Η Ημαθία έχει ανάγκη από πάρα πολλά. Όμως, τουλάχιστον αυτά που υποσχεθήκαμε μέχρι τώρα, τα υλοποιήσαμε. Αυτό μπορέσαμε, αυτό κάναμε, αυτό θα κάνουμε στη συνέχεια. Γνωρίζω τα προβλήματα και τις ανάγκες και γνωρίζουμε όλοι που έχει ο νομός, αλλά προσπαθούμε. Εγώ θέλω να θέσετε εσείς προβλήματα, ερωτήσεις γενικά και να απαντήσουμε. Βεβαίως. Δεν είναι η πρώτη φορά, κύριε Περιφερειάρχη, κύριε Καρατζηλή και αγαπητοί βουλευτές, περιφερειακοί σύμβουλοι, που ακούγονται κάποια
έργο της περιφέρειας. Κριτική. Αρτεμική. Άλλωστε, κλαπένα το μαγαζί, εντάξει, έχει μια συνήθεια. Όταν... ετοιμάζεται μια συνέντευξη τύπου. Εγώ κάνω λοιπόν μια πρόταση και λέω προκειμένου να περιμένουμε πότε σε κάποιο δημοτικό συμβούλιο ή σε οποιοδήποτε άλλο χώρο κάποιο θεσμικό παράγοντα σα κάνει μια κριτική και θέλει να απαντήσετε, κάνει συνέντευξη τύπου, θα πρότεινα να κάνετε τακτές συνέντευξη τύπου για δική μα ενημέρωση ανεξάρτητα από αυτά που σα λέμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν κρύφτηκε ποτέ. Δεν είπα κάτι. Όπου καλυστώ, νομίζω, σε όλο τον τύπο ηλεκτρονικό και έγραφο και όποτε καλύστηκε ήμουν παρόν, πάντα η πόρτα και το τηλέφωνο είναι ανοιχτό στη διάθεσή σας. Να ρωτήσω εγώ γιατί βγάζει νύχια η περιφέρεια. Ο Δήμαρχος της Βέρειας είπε ότι για ποιο λόγο δήμοι της Θεσσαλονίκης μικρότεροι από τον Δήμο Βέρειας θα εισπράξουν ή έχουν εξασφαλισμένα 10 εκατομμύρια ευρώ, ενώ για δήμους όπως η Βέρεια είναι στο 1,5. Γιατί δεν αρκεί μια απλή απάντηση όπως κάπου εδώ μέσα είδαμε ότι την περιγράφεται. Για ποιο λόγο είμαι τοπική και γιατί δεν απαντάει ο Τζιτζικώστας. Ο Δήμαρχος της Βέρειας είπε τρεις φορές τη λέξη Τζιτζικώστας στο Συμβούλιο. Είπε ότι ο Τζιτζικώστας σχεδίασε, είπε ότι ο Τζιτζικώστας εξασφάλισε. Στον Τζιτζικώστα το παραπονεθήκαμε, αλλά δεν μας κάλυψε το έτοιμά μας. Ο Καλαϊτζίδης γιατί βγαίνει απέναντι στο Δήμο της Βέρειας. Δεν είπε μόνο για τον Περιφερειάρχη και ονομαστικά Απόστολο Τζιτζικώστας, είπε για τη διοίκηση Τζιτζικώστα. Οπότε στη διοίκηση μετέχουμε όλοι μας. Και νομίζω ότι την απάντηση την έδωσα μέσα από αυτά που σας διάβασα πριν. Και κάτι τελευταίο για να καταλάβω σωστά. Δηλαδή τώρα εσύ το Δήμαρχο της Βέρειας που λέτε πάψε, μην διεκδικείς γιατί πήρες πολλά μέχρι τώρα, ολίστε η λίστα που σου κάναμε, μην διεκδικείς περισσότερα. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Αλλά και ο Δήμος θα πρέπει να είναι πανέτοιμος. Ναι. Όπως και ο κάθε περιφερειάρχης όταν πάει και διεκδικεί στις Βρυξέλλες το όποιο αίτημά του είναι έτοιμος με το φάκελο. Γι' αυτό του είπα και μέσα από το λόγο μου ότι θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Δεν είναι ότι δώσε μας. Πρέπει να έχεις όριμη μελέτη. Ο κύριος Δήμαρχος έχει έρθει ποτέ στο γραφείο σας να διεκδικήσει κάτι και να σας πει ότι ξέρετε θέλω να μας βγάλετε μια χρηματοδότηση, κάντε μια επέμβαση στον, μια παρέμβαση στον Τζιτζικώστα. Έχει έρθει εδώ ποτέ ή εσείς να πάτε απέναντι για να γίνει μια συνεργασία για την Ιμαντία. Γιατί από ό,τι ξέρω καμιά φορά δεν είδα τον Δήμαρχο της Βέρειας να έρχεται εδώ πέρα. Μήπως ο Δήμαρχος δεν διεκδίκησε και δεν τα έδωσε, δεν ξέρω. Δεν θα πω αν ήρθε ή όχι. Έχει έρθει εδώ στο Γραφείο Δήμαρχος Βέρειας. Θα πω όμως ότι εμείς, επειδή και έτσι πρέπει η συνεργασία και με τους τρεις Δήμους μας, πάντα και μέχρι και σήμερα, και το ίδιο θα συνεχίσει και αύριο, θα είναι αγαστή. Θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι και να υπενθυμίσω ότι το 2014, ως αντιπεριφερειάρχης εγώ, και ως Δήμαρχος Νάουσας ο κύριος Κουτζηγιάννης, η συνεργασία ήταν αυτή που θα έπρεπε, η καλύτερη. Το 19 επίσης να θυμίσω ότι εκλέχτηκε Δήμαρχος ο κύριος Καρανικόλας. Την επόμενη μέρα η συνεργασία ήταν η ίδια και κάναμε πολλά. Σήμερα είναι ο κύριος Κουτζηγιάννης, το ίδιο συνεχίζουμε, όπως και με το Δήμο Αλεξάνδρειας. Και τα έργα που έχετε μπροστά σας, επειδή μιλάω για Νάουσα και αναφέρθηκε Αλεξάνδρεια, ακούστε, εμείς είμαστε
πάντα και με τους τρεις Δήμους στην καλύτερη συνεργασία και έτσι όπως πρέπει. Δεν μας χωρίζει τίποτε. Μας ενώνουν πολλά τα προβλήματα του νομού μας και μπορώ, αν θέλετε, και δεν ξέρω, εγώ περιμένω ερωτήσεις σας, να σας πω και ποια είναι τα προβλήματα που έχουμε στο νομό παρακάτω. Εγώ θέλω να ακούσω άλλες ερωτήσεις. Επειδή τώρα στη συνέχεια αυτό που είπαν οι συνάδελφοι, γι' αυτό έτσι παρεμβαίνω, είπατε νωρίτερα ότι ο Δήμος πρέπει να προετοιμάσει σωστά και έγκαιρα τις προτάσεις. Και το αφήσατε να νοηθεί ότι τέλος πάντων τι παραπονιέται ενώ δεν υπάρχουν προτάσεις. Δεν υπάρχουν έτοιμες μελέτες. Τι είπατε για τα 8 που χρειάστηκε η μελέτη να γίνει για το Κουτσαντά πάνω ή για το δρόμο των 200-300 μέτρων. Αυτό αποτελεί στην ουσία μορφή κατά του Δήμου Βέρειας, υπό την έννοια ότι ενώ υπάρχουν, και δεν ξέρω, αν μου πείτε κι εσείς πόσους συνεργάτες έχετε εσείς, πόσους έχει ο Δήμος Βέρειας, ότι ενώ υπάρχει προσωπικό ή ότι θα έπρεπε να υπάρχει και να γίνεται έργο, δεν προετοιμάζονται. Αυτό που πήγε ο Αντώνης νωρίτερα, και τώρα βγαίνουν και παραπονιούνται. Ένα-ένα. Σε ό,τι αφορά την πλατεία επάνω στα ριζώματα Κουτσαντά. Όταν υπογράφεις μία προγραμματική σύμβαση με όποιον φορέα, αυτομάτως και τα λεφτά κλειδώνονται σε ένα κωδικό. Αυτά τα λεφτά λοιπόν από το 2015 είναι κλειδωμένα εκεί. Εάν τα παίρναμε, είχαμε κάθε δικαίωμα μετά από 2 χρόνια πίσω, τι θα έλεγε ο πρώτη τοπική κάτοικη και έπειτα όλοι οι υπόλοιποι. 8 χρόνια. Ακόμη δεν υλοποιήθηκε, τώρα τελείωσε η μελέτη. Ένα. Το δεύτερο. Είπατε για συνεργάτες. Συνεργάτες έχουμε πάρα πολλούς, αν θέλετε, υπηρεσιακούς όμως. Ο κάθε Δήμος έχει όσους ειδικούς συνεργάτες πληθυσμιακά πάει. Δεν ξέρω, ο Δήμος Βέρειας έχει 7, 9, πόσους έχει. Ο κάθε αντιπεριφερειάρχης έχει έναν ειδικό συνεργάτη σύμβουλο. Αυτός ο ένας θα πρέπει να ξέρει τα πάντα. Τεχνικά έργα, φανταστείτε εσείς. Τους 9 που επιλέγουμε, δεν λέμε εμείς να κάθεται ο κάθε δήμαρχος να κάνει τη μελέτη, είναι υπόχρεοι αυτοί να δουλέψουν. Και αυτά τα λέω σήμερα, θα μπορούσα να τα πω, που δεν είναι ούτε της αρισκίας μου, ούτε με το επιτρέπει, προεκλογικά χτυπήματα. Θα μπορούσα να τα πω τον Οκτώβριο. Τα λέω όμως σήμερα. Γιατί οι δημότες μας και ο τόπος μας δεν πρέπει να είναι στάσιμοι και να παίρνουμε, αν θέλετε, μπορεί να στενοχωρώ σήμερα και δημοτικούς συμβούλους μέχρι και αντιδημάρχους οι οποίοι είναι φίλοι και κάποιοι και συγγενείς. Δεν είμαι αρεστός, ναι, αλλά όχι να παίρνουμε μόνο το μισθό από τα έσοδα του συμπολίτη μας εδώ, να κάνουμε και έργο. Και αν θέλετε, σας προκαλώ και για κάτι άλλο. Ορίστε τα έργα τα δικά μας, εδώ για το Δήμο Βέρειας, μόνο. Ας μας πει και ο Δήμος Βέρειας τι έργο έχει κάνει εδώ στην πόλη και γενικά, οπουδήποτε. Είπα για την άσφαλτο, είπαμε νωρίτερα που αναφέρθηκα στον περιφερειακό της Βέρειας. Ήρθε στην ευθύνη της περιφέρειας το 19. Ασφαλτοστρώθηκε αμέσως. Έμεινε αυτό το κομμάτι. Αυτή είναι η εικόνα μας για τον όποιο μπει. Δεν είναι μόνο ότι ταλαιπωρεί εμάς εδώ για τα αυτοκίνητά μας στους τοπικούς. Είναι και η εικόνα μας για ένα που εισέρχεται μέσα στην πόλη. Βέβαια, και θα συνεχίσει αυτό, για να όσο. Η εικόνα μας είναι πολύ χειρότερη στο άλλο, στον άξονα. Αλλά τέλος πάντων θα πάει. Όχι, το δέχομαι. Έτσι, για να... πολύ χειρότερο. Αντώνη. Συγγνώμη. Νίκο, θα το έλεγα εγώ, περίμενα ερωτήσεις σας. Πραγματικά θέλω και ήθελα, ωραία, αν το θέτε σαν ερώτημα, για να ξέρουμε όλοι τι έγινε με αυτόν τον δρόμο όπως το γεωφύρι της Σάρκας. Να προσθέσω κάτι για τον άξονα. Να μιλήσουμε να προσθέσω κάτι για τον άξονα. Αφού απαντήσω για τον άξονα, μία ενημέρωση να κάνω. Θα σε βοηθήσει. Όχι. Θα σε βοηθήσει η δική μου πρόσθεση. Αυτός ο άξονας, γιατί πολυσυρηγεί στο επίπεδο Μέση Βέρε και ποια είναι η ευθύνη του Δήμου της Βέρες γι' αυτό. Λοιπόν,
δεν θα πάω πίσω του τι έγινε τότε, ό,τι έγινε με τον Κάθινο. Εμείς βρήκαμε μία μελέτη του Σίγμα Σίγμα Νάουσας Πατρίδα, υλοποίησαμε το έργο. Από εκεί και πέρα μας έμεινε η μελέτη από Σίγμα Σίγμα Νάουσας για Έδεσα, όπως και από Πατρίδα για Εγνατία. Σίγμα Σίγμα Νάουσας για Έδεσα. Η μελέτη ήταν τελειωμένη πριν 3 χρόνια. Μας ήρθε όμως η εφορία αρχαιοτήτων και μας είπε ότι πέσατε σε αρχαία, αλλάξτε τη χάραξη. Και πάντε 1 χιλιόμετρο πάνω ή κάτω από αυτήν που έχετε εσείς χαράξει. Συγγνώμη, θα μυρίζαμε, ξέρουμε τι έχει από εδώ κάτω. Εδώ μες στο γραφείο ήρθανε ειδικοί επιστήμονες, μηχανικοί, και είχαν πει την εφορία αρχαιοτήτων ότι όπου και ό,τι είναι αυτά, εμείς θα κάνουμε αερογέφυρες εκεί τα σημεία με βαθιά υποστηλώματα να απορροφούν κραδασμούς, να μην έχει πρόβλημα το όποιο μνημείο τι είναι εκεί. Θα σας κάνουμε και τον άβλιο περιβάλλοντα χώρο και κάτι τι θέλετε. Δεν το δέχτηκαν, με αποτέλεσμα να ξαναρχίσουμε τη μελέτη από την αρχή. Τελείωσε αυτή η μελέτη. Ερχόμαστε τώρα στο Πατρίδα Εγνατία. Η χάραξη που δείχνει ότι κουμπώνει στη μέση, εδώ μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο πήραν την απόφαση και τη βγάλανε αρνητική, γιατί είπανε είναι ζώνη υψηλής παραγωγικότητας. Εννοείται τι, τα δέντρα, τα κτήματα που θα απαλωτριώσουν. Και σας ερωτώ εγώ όλους σας, από πού θα πρέπει να γίνει αυτή η χάραξη, μέσα από την πόλη? Αυτή τη στιγμή ή θα γίνει αερογέφυρα από Πατρίδα Εγνατία. Προσπαθούμε από την περιφέρεια και θα το τελειώσουμε, γιατί όπως όταν είχα πει προεκλογικά και ήταν δέσμευσή μου από την πρώτη μέρα που ανέλαβα εδώ την αντιπεριφέρεια για το διοικητήριο και ορίστε υλοποιείται, το ίδιο είπα και προεκλογικά για τον Κάθετο, ότι εάν δεν το τελειώσουμε, εγώ θα παραιτηθώ. Θα ξεμπλοκάρουμε εμείς το θέμα για να κουμπώσει. Από εκεί και πέρα όμως, θέλουμε λίγο χρόνο ακόμη με τα Υπουργεία. Από εκεί και πέρα όμως, για να γίνει το έργο θέλει και 300 εκατομμύρια ευρώ. Περίπου. Τότε... Το μπλοκάρει ο Δήμος Βέρειας το κούμπομα. Γιατί είπατε θα ξεμπλοκάρει. Ποιος το μπλοκάρει? Δεν πάρθηκε απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου ότι η χάραξη αυτή από εκεί που είναι περνάει από κάποια κτήματα και τα βάλανε αυτά ζώνη υψηλής παραγωγικότητας. Ναι, η ερώτηση είναι ότι δημιουργεί πέρα πρόβλημα. Δεν μας έφερε πρόβλημα. Αρνητική γνωμοδότηση. Αρνητική γνωμοδότηση έβγαλε. Και σας ξαναρωτάω, από πού θα πρέπει να γίνει ο δρόμος αυτός? Μέσα από την πόλη, 90 μέτρα φάρτος. Εγώ σας είπα για το έργο, αφού τελειώσει, να πάνε όλα κατευθείαν να τελειώσει, θέλει 300 εκατομμύρια ευρώ. Τότε, βεβαίως και θα καλεστούν όλοι οι βουλευτές, γι' αυτό τους έχουμε, να μην, όπως θρηνήσαμε, κλαίμε, ξέρετε, με κροκοδίλια, δάκρυα όλοι, που θρηνήσαμε τα τελευταία 2 θύματα εδώ. Τώρα θα μου πείτε, και αν ήταν ο Κάθετος, αυτό γίνεται οπουδήποτε. Εντάξει, να μην γίνονται. Αλλά από εκεί και πέρα και οι κυβερνητικοί βουλευτές και όλοι οι βουλευτές έχουν την υποχρέωση να βάλουν τα στήθια τους, τη φωνή τους, για να γίνει αυτός ο άξονας. Μίσος περιφέρεια του τελειώσουμε τη μελέτη. Που πάντα μας βάζανε εμπόδια. Κάποιοι δεν θέλουν να γίνει. Για πολλούς λόγους. Εκεί ήθελα να φτάω εγώ. Ήθελα να ξεφύγω λίγο από τα έργα και να το θέσω αλλιώς. Μήπως το θέμα είναι πολιτικό? Είστε σε 2 διαφορετικές παρατάξεις. Ο Δήμαρχος ήδη είναι 3 φορές εκλεγμένος. Δεν πιστεύω να πάει και 4η θητεία. Προφανώς και πάει κάπου ψηλότερα. Και ίσως αρχίσει και δίνει περισσότερο και μεταπολίτευση στη Νέα Δημοκρατία και καθημερινή τη σχέση σας. Πόσο σχολιάζετε εσείς αυτό και τι πιστεύετε? Όλοι πολιτικά ανήκουμε όλοι σε κάποιο χώρο. Η αυτοδιοίκηση όμως
πρέπει να απέχει από αυτά. Θεωρείτε είμαστε και ο Δήμαρχος και η Περιφέρεια, είμαστε για όλους τους συμπολίτες μας. Ναι. Να συμπληρώσω κάτι ακόμα. Εγώ θα σου πω ένα πρόβλημα που έχουμε και είναι ευθύνη της Περιφέρειας. Γνωρίζετε εδώ στην Καστανιά το δρόμο, το πρόβλημα που έχουμε με την κατολίσθηση. Αυτή τη στιγμή απαγορεύεται να περάσει όχημα άνω των 3,5 τόνων. Έχουμε και την Παναγία Σουμελά και πέστε μου ένα λεωφορείο που θα θέλει να πάει στην Παναγία Σουμελά, από πού θα πάει. Υπάρχει τρόπος, αλλά να το στείλουμε από Εγνατία μέσω, όπως το λένε, μέσω Πολυνήλου. Η μελέτη τελείωσε εδώ από την Περιφέρεια, τώρα τελειώνει. Σε κανένα μήνα είναι έτοιμη. Από εκεί και πέρα χρειάζεται χρηματοδότηση. Ναι, τότε θα βγω ο ίδιος στον Περιφερειάρχη να απαιτήσω να χρηματοδοτήσει αυτό το έργο. Ακόμη και στη θέα που δεν έχουμε δίπλα, εάν πούμε να βάλουμε τώρα στη θέα, γιατί πήγαμε με τον εργολάβο, ξέρετε, δεν έχει ούτε στη θέα εκεί το άνοιγμα. Υπάρχει περίπτωση βάζοντας τα στιθεία από το βάρος, τα μηχανήματα που θα δουλέψουν εκεί, να γίνει κατολίσθηση και να πέσει. Εγώ σας λέω για τα προβλήματα που υπάρχουν εδώ και είναι στην ευθύνη μας. Να συμπληρώσω κάτι για αυτά που είπατε για τα κολλήματα που έδωσε ο Δήμος της Βέρειας. Νομίζω πρέπει να το γνωρίζει και αυτό. Όχι, ένα λεπτό να μιλήσω. Μας έθετε εκτός των άλλων προβλημάτων, έθεσε ότι ο Ιχάραξη παίρνει και 500 τετραγωνικά μέτρα από το κοινοκομείο το σημερινό. Τα οποία είναι προφάσεις εναμαρτίες για μένα, έτσι. Ήταν και η κυρία Σιρμούλα στο Δημοτικό Συμβούλιο τότε και αυτό ετέθη ως πρόσχημα. Ακούστε. Έχετε κάνει με έναν άνθρωπο που έχει δεχθεί πολύ κριτική, μεγάλη κριτική και δεν θα πω αυτοκίνητης, ο Φορτηγατζής και μ' αρέσει που είμαι, έτσι, κοινοκομείο είπατε κύριε Ελευθεριάδη, έτσι, κοινοκομείο έχουμε και εδώ, τα καταθέτουμε στεφάνια, εδώ στην πλατεία Ορολογίου, εκεί κάπου, ναι. Εγώ σας λέω το τι είναι στην ευθύνη μας, ναι και δεν το έχουμε κάνει. Όμως και το δημόσιο, δυστυχώς η λειτουργία δεν είναι ιδιωτική επιχείρηση, πήραμε την απόφαση, έχουμε τα χρήματα και εκτελούμε το τι είναι να γίνει τώρα, χθες. Πάει λίγο με αργές ρυθμούς. Όσον αφορά για το προηγούμενο που λέγατε για τον δρόμο και τον κάθε το άξονα από την την Εγνατία, την Νάουσα και την Έδεσα. Χρονικά υπάρχει περίπτωση να προσδιοριστεί κάποια στιγμή να μπορέσουμε να μην κάνουμε 15 παρεμβάσεις παρακάμψη μάλλον για να φτάσουμε στην Νάουσα. Η μελέτη τελειώνει. Από εκεί και πέρα θα μας δεις ότι δεν θα χαριστούμε στην όποια κυβέρνηση. Ας είναι και φίλτα τη σημερινή και όποια θα είναι η αυριανή. Στην πενταετία μέσα. Τα λεφτά όμως τα 300 εκατομμύρια από πού πρέπει να τα βάλει η κεντρική διοίκηση. Είναι δρόμος, δεν είναι επαρχιακός, δεν είναι δρόμος διεθνής να χρηματοδοτηθεί από ευρωπαϊκούς πόρους. Οπότε είναι υπόχρεη η κεντρική διοίκηση να βάλει τα χρήματα. Επειδή αναφέρθηκα μόνο στον περιφερειακό δρόμο της Βέρειας, να θυμηθούμε ότι και αυτό ευτυχώς που το κατάλαβαν οι της Αθήνας εκεί, η κεντρική Πρωτιβουσιάνη, δηλαδή έχουμε το δρόμο Βέρεια-Σκίδρα ή αν θέλετε και Βέρεια-Αλεξάνδρεια. Μέχρι και το 19, μπαίνοντας στο όποιο χωριό, από Μεγαβάσλα, Παλοχώρη, Μακροχώρη προς τα εδώ ή Πατρίδα προς τα εκεί. Πινακίδα εισόδου χωριού. Με έως την πινακίδα εξόδου η ευθύνη ήταν στον Δήμο.
Ευτυχώς το κατάλαβαν, φέρανε σε εμάς και έτσι κάναμε. Σφαντοστρώσαμε τον περιφερειακό, όπως και πολλούς δρόμους. Αλεξάνδρεια και Νάουσα, αλλά και εδώ στην Βέρεια, βλέπετε και την πατρίδα μέσα, σε τι κατάσταση ήταν και τι κάναμε, του Ναή Γιώργη, και δεν θα πάω πιο πέρα, είναι σε άλλο γύρο. Δηλαδή στην πενταετία θα μπορέσουμε... Και σήμερα που μιλάμε, να υπενθυμίσω ότι το 2015 ασφαλτοστρώθηκε ο δρόμος Βέρεια-Βεργίνα. Και θα έπρεπε, αφού δεν προέβλεψαν οι αρχαιότεροι από εμάς εδώ, όταν γινόταν ο κάθετος, η Εγνατία, να κάνουν ένα κάθετο για Βεργίνα, το πρώτο που κάναμε ασφαλτοστρώσαμε εκεί το δρόμο. Εκείνος ο δρόμος βλέπετε σε τι κατάσταση είναι μετά από 7 χρόνια. Θέλω να πω, καταρχήν η ασφαλτοστρώση δεν είναι έργο, είναι συντήρηση. Σήμερα, χθες και σήμερα, κάνουμε παρεμβάσεις εκεί, ξανά ασφαλτοστρώση. Παλατήσια, μετόχοι. Μπορεί να ενεργοποιηθεί η πρόληψη για τον κάθε και αυτό. Κάποιοι, να σας πω και κάτι, ο πολίτης δεν γνωρίζει. Κάποιοι επιτίδιοι όμως, δημοτικοί σύμβουλοι, ακόμη και πρόεδροι, κακοπροαίρετα, επειδή ξέρουν την ευθύνη ποια είναι του Δήμου ή της Περιφέρειας, δεν είναι κακό να πει στον συμπολίτη ότι ναι, έχεις δίκιο, δεν μπορούμε να το κάνουμε. Και όχι να λέμε ότι είναι ευθύνη της Περιφέρειας. Και το λέω αυτό με την αφορμή που έχω πάρα πολύ στο νομό. Σήμερα στα Παλατήσια εκεί που γίνεται ασφαλτόστρωση, λέει γιατί δεν κάνετε και το δρόμο μέσα που πάει για, πάνω για Σικιά. Όμως, λοιπόν, καταλαβαίνω. Εντάξει, την απάντηση την έδωσα, ότι είναι ευθύνη άλλου που δεν θα ήθελα, αλλά... Εντάξει, όταν την έδωσα όμως, μου είπε, μα πώς, αφού είναι δικά σας μας λέτε, η ευθύνη. Αυτά στα αφήσω. Προτιμότερο είναι να λέμε αλήθειες ότι δεν μπορούμε, όπως λέω και για τον κάθετο, θα τελειώσει η μελέτη, 300 εκατομμύρια, δεν τα έχουμε. Η μελέτη πότε τελειώνει, είπε λίγο προς... Η μελέτη είναι τελειωμένη. Τελειωμένη. Από κάτω να ξεμπλοκάρουμε. Και αυτό προσπαθούμε, από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Άρα, δηλαδή, και έχουμε, είναι... έχουμε και με τους ιδιώτες που πλέον τους κάναμε... ιδιώτες με την Εγνατία. Ναι. Άρα η επόμενη συνέντευξη και η επόμενη πίεση θα πρέπει να είναι προς την κεντρική διοίκηση, όπως έτσι είναι αποδεσμένος από τα 300. Αφού δώσει λύση η περιφέρεια σε συνεργασία με τα Υπουργεία και την κυβέρνηση για το κούμπομα εκεί, ναι, μετά το επόμενο βήμα είναι αυτό, όλοι μαζί θα απαιτήσουμε και δεν θα ευχαριστούμε σε κανέναν. Αυτό το κούμπομα χρονικά πόσο μπορεί να πάει? Τάσο δεν είναι ίδιος. Πάνω κάτω, έτσι. Εγώ αυτό θέλω να βγάλουμε κάτι. Αυτό θέλω να βγάλω. Και εδώ είμαστε για να βγάλουμε κάποια είδηση. Έστω και να πιέσουμε τον πολιτικό πρόσωπο. Άλλο δεν ήταν εδώ για να ευχαριστούμε στον αγαπητό κατά τα άλλα κύριο Καλαϊζίδη. Εγώ σου έλεγα. Και εσύ δεν ξέρω να μου το πει. Α πω πολύ ένα σχόλιο με αφορμή τη Μητροπολιτική Θεσσαλονίκη. Και τις χρηματοδοτήσεις. Πριν πάρα πολλά χρόνια, έτσι οι παλιότερες φανώς θα το θυμούνται, ο Γιάννης Κωστάτος θα ήταν δήμαρχος, έθετε πολύ συχνά αυτό το θέμα, της αποκοπής δηλαδή της Μητροπολιτικής Θεσσαλονίκης στην χρηματοδότηση ως αυτόνομη μόνη της, γιατί είναι και στην πρωτεύουσα, έχει πολλές ανάγκες, εντάξει, πολύ περισσότερες και δικαίως, λογικό είναι, να αποκοπεί αυτό το κομμάτι, δηλαδή χωριστά να πάει η Μητροπολιτική Θεσσαλονίκη και χωριστά στην διεκδίκηση χρηματοδότησης η υπόλοιπη δήμη της Κεντρικής Μακεδονίας. Εσείς πώς το σχολιάζετε αυτό σήμερα? Καταρχήν τότε ήταν νομαρχίες. Ναι, έχει πάρα πολλά χρόνια. Απλά έχει τεθεί όμως και τότε το θέμα, επειδή είχε ξαναμπεί η Μητροπολιτική Θεσσαλονίκη και αυτό. Ως προς τις αδικίες με τους άλλους. Αν κλείναν οι κάμερες θα απαντούσα. Πάντως να ξέρετε ότι καταρχήν δεν το επιτρέπει και ο ίδιος ο Απόστολος ο Τζιτζικώστας, γιατί όλοι είμαστε κάτω από την ομπρέλα του, έτσι, και φτάνουμε να
ρευστή ή όποια περιφερειακή ενότητα. Και μετά θα έρθω σε μένα προσωπικά και στους συναδέρφους, αλλά εγώ για μένα μιλάω, δεν θα χαριζόμουν, έτσι βλέποντας ότι ο καταμερισμός δεν είναι ίσος. Να ξέρετε ότι το διοικητήριο εδώ που γίνεται, 28,5 εκατομμύρια ευρώ, ναι μεν, έχει ενταχθεί και ένα μέρος κάπου 8,5-9 εκατομμύρια ευρώ στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Αυτά τα λεφτά δεν παίρνουν από το Ταμείο της Περιφερειακής μας Ενότητας. Μπαίνουν από το Ταμείο Θεσσαλονίκης, τη Μητροπολιτική. Μπαίνουν από την Μπέλα, από την Πιερία, από τις Σέρες. Και ρωτήστε αν θέλετε να δείτε ότι έτσι είναι. Πέρσι από την Μπέλα πήραμε 500.000 ευρώ. Σύμφωνα με την πρόοδο των εργασιών εδώ του Ιδρυματικού, φέτος πήραμε από την Μπέλα, πήραμε. Έβαλε η Μπέλα άλλες 700.000 ευρώ για το διοικητήριο εδώ. Ρωτήστε. Θέλω να πω ότι είμαστε μια οικογένεια, πώς είναι η οικογένεια. Εντάξει, τι χρειάζεται του κάθε παιδί. Κακά τα ψέματα, το μεγάλο ψάρι ζει σε βάρος του μικρότερου και θα πω στην φίλη μου Σοφία, προσωπικό παράδειγμα, όταν συζητιέται με κάθε Σοφία αυτή η Βεργίνα, εκνατίας με τη Βεργίνα, και υπερθεμάτιζα υπέρ αυτού του ζητήματος, δέχτηκα πολλά τηλεφωνήματα από φορείς της Βέργιας που μου λέγανε τι είναι αυτά που λες στα καμπάνια, τώρα τι πας να μας χαλάσεις εδώ την αγορά. Ο εμπορικός σύμβουλος της Βέργιας αντιδρούσε για τον κάθε καμπό και δεν έχει. Άρα λοιπόν η Θεσσαλονίκη θα αφήσει τώρα την Βέργια. Το μουσείο της Βεργίνας πέρασαν 50 χρόνια για να γίνει. Δυστυχώς αυτή είναι η πραγματικότητα. Το μεγάλο ψάρι ζει σε βάρος του μικρότερου. Και η Θεσσαλονίκη θα είναι σε βάρος δικό μας, η Αθήνα σε βάρος, η Θεσσαλονίκη σε βάρος της Αθήνας και καθεξής. Δυστυχώς. Δυστυχώς. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Γι' αυτό και είμαστε εδώ να πιέσουμε τους δικούς μας πολιτικούς άπειρες, να πιέσουν προς τα πάνω, έτσι ώστε η αδικία αυτή όσο το δυνατόν να είναι μικρότερη. Αν μας επιτρέπεις την κυρία Γεωργία, προς ενίσχυση αυτών που είπες. Εγώ χαιρετίζω τη σημερινή πρωτοβουλία του Κώστα του Καλαϊτζίδη να κάνει αυτή τη σημερινή συνέντευξη τύπου. Διότι και ο Κώστας ο Κώστας, ο Περιφερειάρχης Κεντρικής Μακεδονίας, ο Αντιπεριφερειάρχης Σημαθίας, εμείς οι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, όλοι μαζί προγραμματιστήκαμε την περιφέρεια του 2030. Πριν 15 μέρες λοιπόν, ο Περιφερειάρχης μας παρουσίασε στους τοπικούς αντιπεριφερειάρχες και σε όλους τους δημάρχους της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας το όραμά του αυτό, το οποίο ήταν τριμερές. Στο πρώτο μέρος πραγματικά τόνισε ότι ανοίγει ένα καινούριο πεδίο στους Δήμους όσον αφορά τις μη αστικές περιοχές τους και τις ορεινές περιοχές τους να καταθέσουν προτάσεις. Αυτό σαφώς αφορά τη Βέρεια. Από την άλλη, ανέλησε τον πιο ευέλικτο τρόπο σε σχέση με τη μελέτη και το χρηματοδοτικό εργαλείο. Άρα, είναι πολύ σημαντικό να τονίσουμε ότι η Βέρεια και ο Δήμος Βέρειας με τις πολλές μη αστικές και ορεινές περιοχές του εμπίπτει σε αυτό το νέο προγραμματικό σχεδιασμό, αλλά και ως προς το δεύτερο μέρος που ανέλησε. Με τη σημερινή συνέντευξη τύπου, ο Αντιπεριφερειάρχης φώτισε πραγματικά το γεγονός και στο προηγούμενο διάστημα τουλάχιστον 30 εκατομμύρια ευρώ απορρόφησε ο Δήμος της Βέρειας, ξεκινώντας επενδυματικά έργα όπως το διοικητήριο, το νοσοκομείο, το Μουσείο της Βεργίνας, αλλά και έργα καθημερινότητας, πολύ σημαντικά όπως ανέφερε, τους δομές κοινωνικής αλληλεγγύης που συνεχίζουν και χρηματοδοτούνται την περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, αλλά και αναλύονται στην κατάσταση την οποία έχετε στα χέρια σας. Το αξίωμα είναι ότι η περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας και η Περιφερειακή Ενότητα Ημαθίας οφείλει και πρέπει να είναι σε αρχαστή συνεργασία με τους Δήμους, γιατί μόνο έτσι μπορούν να επιτευχθούν τα καλύτερα για την Ημαθία μας. Πριν κλείσουμε, Σιγμούλα, να πούμε κάτι. Εδώ, επειδή ανέφερες για 30 εκατομμύρια ευρώ για το Δήμο Βέρειας και ανέφερες νοσοκομείο και αυτά είναι εκτός. Εκτός. Έτσι. Νοσοκομείο είναι από δύο υγείας. Το νοσοκομείο είναι χρηματοδοτούμενο με 28 περίπου εκατομμύρια ευρώ. Αντώνη, πρώτη και δεύτερη φάση. Αντώνη, πρώτη το νοσοκομείο με απτέρυγα. Πρώτη και δεύτερη φάση του ΕΣΠΑ χρηματοδοτήθηκε την περιφέρεια. Περίπου 25 εκατομμύρια ευρώ. Εκτός και... Αλλά αφορά έργο του Υπουργείου Υγείας, αλλά αφορά Δήμο. Όχι. Και το όπως και το μουσείο, όπως και το κοιμηλιαρχείο
και η αναστήλωση της παλιάς Μητρόπολης θα είναι όλα εκτός του 30 εκατομμυρίων ευρώ. Ορθώς. Παράδειγμα, εδώ ακούσατε με, με το ΚΒΙΦ, με οι ενεργειακές αναβαθμίσεις σχολείων, δεν μου λέει σου για την Δήμαρχος, μέσα από την περιφέρεια όλα. 25 εκατομμύρια ήταν η, ενεργειακή αναβάθμιση και κάποιες άλλες εργασίες ξεπέρασαν τα 25 εκατομμύρια για την εκπαίδευση. Αλλά αυτό που είπε ο κύριος αντιπεριφερειάρχης και συνάδελφος είναι το πώς πρέπει να εκμεταλλευτούμε τώρα τις εξαγγελίες αυτές του κυρίου Τζιτζικώστα όσον αφορά για το ορεινό και μειωρινό όγκο. Ο Δήμος Βέρειας και ο Δήμος Νάουσας είναι ευκαιρία να εκμεταλλευτούν τα Πιέρια και το Βέρμιο να αναβαθμιστούν σε συνεργασία και με τους Δήμους και με εμάς. Και αυτό που ανέφερε ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης για την πλατεία Κουτσαντά, ήδη στο άμεσο διάστημα θα δούμε και 23 χιλιόμετρα άσφαλτο που θα έχουμε στα Πιέρια όλοι. Όχι, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι. Γιατί καλά τα είπαμε για τη Βέρεια, αλλά δεν ρωτήσουμε κάτι για την Αλεξάνδρεια. Θα ρωτήσουμε κάτι για την Αλεξάνδρεια. Έτσι, πάτε, έτσι. Θα ρωτήσουμε. Για την άλλη χώρα, Λέξα. Λοιπόν, όσο δεν πειράζει, οι συνάδελφοι καταλαβαίνουν, ενδιαφέρονται για τον τόπο τους, θα διαφορετούμε και εμείς εδώ. Να κάνω μία πρόταση. Σε ό,τι φορά το ερώτημά σου, αν είναι για το Δήμο Αλεξάνδρειας, μπορώ να έρθω κάτω στην Αλεξάνδρεια στο στούντιο σου και να τα πούμε και όλα και να έχω τη θέση. Ναι, θα τα πούμε και άλλα. Ακούσαμε εδώ, τώρα τους συναδέλφους, ότι ο κύριος Βοριατζής σας έκανε κριτική, σκληρή, έντονη, γιατί θεωρεί ότι ο Δήμος Βέρειας είναι αδικημένος. Ο Δήμος Αλεξάνδρειας έκανε καμία κριτική από αυτού ή είναι απόλυτα ευχαριστημένος. Στο επόμενο. Γελάει. Η κάμερα καταγράφει. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία. Αυτά λοιπόν από την συνέντευξη. Σήμερα εδώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ από καρδιάς. Σας έχω ξανακαλέσει, ήσταν παρόντες, όποτε κι εσείς με καλέσετε, το ίδιο θα κάνω κι εγώ και καλά είναι να γίνονται και οι κριτικές για να διορθωνόμαστε όλοι και προπάντων να μην χαριζόμαστε. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά λοιπόν από τη συνέντευξη του κύριου Χαρατζίδη. Κυρίες και κύριοι φίλες και φίλοι, καλό σας μεσημέρι. Λοιπόν, κύριε.